Έχετε κοιτάξει ποτέ ψηλά στον ουρανό μια νύχτα με ξαστεριά και έχετε αναρωτηθεί, μέσα σε όλη αυτή την απέραντη μαυρίλα, ο πλανήτης μας μοιάζει με μια μικρή κοκκίδα? Εμείς εδώ κάτω τρέχουμε με τις δουλειές μας και καμιά φορά ξεχνάμε κάτι πραγματικά απίστευτο. Αυτό είναι το μεγάλο, το τεράστιο ερώτημα που απασχολεί τους ανθρώπους εδώ και χιλιάδες χρόνια. Υπάρχει άραγε ζωή κάπου αλλού εκεί έξω? Για να μπορέσουμε έστω και να αρχίσουμε να απαντάμε, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε κάτι πολύ βασικό. Τι ακριβώς είναι η ζωή? Δεν είναι υπέροχη αυτή η σκέψη? Είμαστε όλοι μαζί, συνταξιθιώτες σε αυτό το ταξίδι, πάνω σε έναν πλανήτη διαστημόπλοιο που γυρίζει ασταμάτητα γύρω από τον ήλιο. Και αυτός ο πλανήτης, το σπίτι μας, είναι πολύ ξεχωριστός. Εντάξει, ας κάνουμε μια βουτιά στο θέμα μας. Από όσα ξέρουμε μέχρι σήμερα τουλάχιστον, η Γη είναι το μοναδικό μέρος σε ολόκληρο του σύμπαν που ξέρουμε σίγουρα ότι υπάρχει ζωή. Είναι το σούπερ σπίτι μας. Γιατί όμως? Ποια είναι τα μυστικά του συστατικά? Το πρώτο και πιο σημαντικό στοιχείο, το νερό. Φανταστείτε, περίπου τα 3/4 του πλανήτη μας, δηλαδή το 75%, καλύπτονται από νερό. Ωκεανοί, θάλασσες, λίμνες, ποτάμια. Χωρίς νερό, η ζωή, έτσι όπως την ξέρουμε, απλά δεν θα μπορούσε να υπάρξει. Γι' αυτό και οι επιστήμονες, όταν ψάχνουν για ζωή αλλού, το πρώτο πράγμα που κοιτάνε είναι αν υπάρχει νερό. Το δεύτερο στοιχείο κλειδί είναι ο αέρας που αναπνέουμε. Για την ακρίβεια, το άφθονο οξυγόνο στην ατμόσφαιρα μας. Και ξέρετε ποιος πρέπει να ευχαριστήσουμε γι' αυτό? Τα φυτά. Λειτουργούν σαν τεράστιοι πνεύμονες της ζωής, που παράγουν συνέχεια φρέσκο οξυγόνο για όλους μας. Ωραία, έχουμε λοιπόν το τέλειο σπίτι, με νερό και οξυγόνο. Τώρα ήρθε η ώρα να γίνουμε detective. Πώς ξεχωρίζουμε κάτι που είναι ζωντανό από κάτι που δεν είναι? Ποιοι είναι οι κανόνες του παιχνιδιού? Η απάντηση κλείβεται σε 2 λεξούλες, έμβια και άβια. Η λέξη κλειδί είναι βίος, που στα αρχαία ελληνικά σημαίνει ζωή. Έμβια λοιπόν είναι οι οργανισμοί που έχουν ζωή, που είναι εν βίο. Και άβια? Το «α» μπροστά συνήθως σημαίνει όχι. Άρα, άβια είναι τα πράγματα που δεν έχουν ζωή. Πανεύκολο. Λοιπόν, ορίστε η λίστα του καλού detective. Για να πούμε ότι κάτι είναι έμβιο, δηλαδή ζωντανό, πρέπει να κάνει όλα τα παρακάτω. Να κινείται από μόνο του, να τρέφεται για να παίρνει ενέργεια, να αναπνέει, να μεγαλώνει, να αναπαράγεται, δηλαδή να κάνει απογόνους και φυσικά να αντιδρά σε ό,τι συμβαίνει γύρω του. Ας δούμε τώρα μια ερώτηση παγίδα. Μια ξύλινη καρέκλα. Τι λέτε, είναι έμβιο ή άβιο? Ας το σκεφτούμε. Δεν κινείται, δεν τρώει, δεν αναπνέει, άρα είναι άβιο. Σωστά? Σωστά. Αλλά υπάρχει μια λεπτομέρεια εδώ. Εδώ είναι η έκπληξη. Η καρέκλα είναι σίγουρα άβια τώρα, αλλά το ξύλο της από πού προήλθε? Από ένα δέντρο, το οποίο κάποτε ήταν ένας ζωντανός οργανισμός. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με ένα μάλινο πουλόβερ. Το μαλλί ήρθε από ένα πρόβατο που ήταν ζωντανό. Άρα, μερικά άβια πράγματα έχουν μια ζωντανή προϊστορία. Και έρχεται ένας άλλος γρίφος, ένα ρομπότ. Κινείται, αντιδρά όταν του μιλάς ή το ακουμπάς, φαίνεται να κάνει πολλά από τα πράγματα της λίστας μας. Λέτε να είναι ζωντανό? Η απάντηση είναι ένα μεγάλο όχι. Και ο λόγος είναι απλός. Τα ρομπότ, όσο έξυπνα κι αν είναι, δεν μπορούν να κάνουν 2 πολύ βασικές λειτουργίες. Πρώτον, δεν τρέφονται για να μετατρέψουν την τροφή σε ενέργεια, αυτό που λέμε μεταβολισμό. Και δεύτερον, προφανώς δεν μπορούν να κάνουν μωρά ρομπότ, δηλαδή δεν αναπαράγονται. Λύσαμε λοιπόν τους γρίφους. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να πάρουμε τον μαγικό μεγενθητικό μας φακό και να ζουμάρουμε τόσο πολύ που θα δούμε το πιο μικρό, το θεμελιώδες τουβλάκι από το οποίο είναι φτιαγμένη όλη η ζωή. Να το λοιπόν, το κύτταρο. Είναι η πιο μικρή μονάδα ζωής που υπάρχει. Όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί, από ένα μικροσκοπικό βακτήριο μέχρι μια τεράστια φάλαινα, αποτελούνται από ένα ή περισσότερα κύτταρα. Είναι σαν μικροσκοπικά εργοστάσια που δουλεύουν ασταμάτητα, με απίστευτη οργάνωση και ακρίβεια. Και κάθε τέτοιο εργοστάσιο, κάθε ζωικό κύτταρο, έχει 3 βασικά μέρη. Σκεφτείτε το σαν ένα σπίτι. Έχει την κυταρική μεμβράνη, που είναι ο εξωτερικός τοίχος, ο φύλακας. Έχει το κυταρόπλασμα, που είναι όλος ο εσωτερικός χώρος όπου γίνονται οι δουλειές.
Και φυσικά έχει και τον πυρήνα, το κέντρο ελέγχου, το μυαλό του κυτάρου. Και μέσα σε αυτό το κέντρο ελέγχου, στον πυρήνα, κρύβεται το απόλυτο μυστικό της ζωής. Ένας ολόκληρος μυστικός κώδικας που περιέχει όλες τις οδηγίες. Αυτός ο κώδικας λέγεται DNA. Το DNA μοιάζει με μια σκάλα που στριφογυρίζει. Πάνω στα σκαλοπάτια αυτής της σκάλας είναι γραμμένες με έναν ειδικό κώδικα όλες οι πληροφορίες για έναν οργανισμό. Το χρώμα των ματιών, το ύψος, τα πάντα. Είναι το βιβλίο οδηγιών της ζωής. Η εξερεύνησή μας φτάνει στο τέλος της. Συγκεντρώσαμε όλα τα στοιχεία, λύσαμε τους γρίφους. Τι λέτε, πάμε να τα γράψουμε όλα στο τετράδιο του εξερευνητή για να μην τα ξεχάσουμε ποτέ? Λοιπόν, ας τα καταγράψουμε μια για πάντα. Πρώτον, τα ζωντανά πλάσματα τα λέμε έμβια, τα άψυχα άβια. Δεύτερον, για να είναι κάτι ζωντανό, πρέπει να κινείται, να τρώει, να αναπνέει, να μεγαλώνει, να αναπαράγεται και να αντιδρά. Τρίτον, όλα τα έμβια όντα είναι φτιαγμένα από μικροσκοπικά τουβλάκια που λέγονται κύτταρα. Και τέταρτον, κάθε κύτταρο έχει 3 βασικά μέρη. Τη μεμβράνη, που είναι η πύλη, το κυταρόπλασμα, που είναι το σώμα, και τον πυρήνα, που είναι το μυαλό. Κρατήστε καλά αυτές τις σημειώσεις. Ποτέ δεν ξέρετε πότε θα σας φανούν χρήσιμες στο επόμενο ταξίδι σας στα αστέρια.